με τώρα. Καλησπέρα από τα διαχώματα της Νέας Φιλαδέλφειας. Μεσημεράκι Σαββάτου. Έχει πάρει η ώρα περί τις 2 παρατέταρτο. Βλέπουμε το λευκό πανί ημένα που έχει πέσει στην πλάτη της παλιάς θύρας της 16-17. Ωραία. Ένας εργάτης με ένα μηχανάκι που καρφώνει προκίτσες. Το δένει καλά, να μην φαίνεται καθόλου το πετό. Α, εστιάσουμε λίγο προς το κάτω τμήμα. Βλέπουμε ότι εχθές έπεσε αυτό εδώ το πρώτο πετό στην επιφάνεια της 15-16. Έχει πέσει πετό και στη σκάφη που θα γίνει ο νοτιοδυτικός πυλώνας. Εδώ έχει πέσει πετό μπροστά από τη σκεπαστή, τη μισή. Έχει πέσει ένα τμηματάκι πετού εδώ. Δίπλα βλέπουμε τις αρμαθιές των πετόβεργων. Λίγο πιο βόρεια βλέπουμε το πολιτοζάκι το μικρό να στρώνει χαλίκι στο χώρο που ακόμα δεν έχει χαλικωθεί. Έτσι. Εδώ βλέπουμε το μόνο που θυμίζει την παλιά σκεπαστή είναι αυτά τα πλακάκια τα άσπρα. Και τώρα έχουμε μια πληροφορία ότι με κάθε επιφύλαξη μας δήλωσε υπεύθυνος αυτός που το είπε ότι θα δημιουργηθεί και ο τέταρτος τελικά πυλώνας πριν την υπογειοποίηση. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο νέο. Εδώ θαυμάζουμε τις εργασίες των μαστόρων. Βλέπουμε ότι έχει σιαθεί όλο το μέρος έτσι ώστε μετά να πέσει το πρώτο σίδερο και ούτω καθεξής να συνεχιστούν τα έργα και από τη μεριά της σκεπαστής όπως γίνονται στο υπόλοιπο εργοτάξιο. Εδώ βλέπουμε τον τοπογράφο που παρατηρεί ένα γενικότερο πλάνο των έργων. Εδώ βλέπουμε την 567, εκεί είναι τα νέα επίσημα. Εδώ οι γερανοί τα τρία θερία να κάνουν τα κόλπα τα δικά τους. Εδώ είναι η κλίση όπως φαίνεται η 21 και εδώ οι εργασίες στο νότιο τμήμα των παλιών επισήμων όπου έχει πέσει ήδη η λινάτσα και πάνω της δουλεύουν οι εργάτες στις συντεργές. Λοιπόν, αυτά παιδιά, αυτό το πρωινό έως το μεσημέρι που τραβάω την τελευταία λήψη από τα διαχώματα της Νέας Φιλαδέλφειας, Σάββατο 14 του Απρίλη. Ζήτω η ΑΕΚ, ζήτω Μελισσανίδης.